στο Περιφερειακό Συμβούλιο πρότεινε να εισαχθεί προς συζήτηση το θέμα ο Αντιπεριφερειάρχης Ευρυπίδης Κουκιαδάκης, ένα άνθρωπος που γνωρίζει το θέμα σε όλες του τις προεκτάσεις, παρουσία και των βουλευτών, καθώς το σχέδιο νόμου που κατατέθηκε, όπως σημειώνει, δεν μπορεί να εφαρμοστεί σε καμία περιφερειακή ενότητα της χώρας αν δεν συνοδευτεί από την πρόσληψη προσωπικού και τη δημιουργία των αναγκαίων εγκαταστάσεων για τις οποίες δεν υπάρχουν οι αναγκαίοι γι' αυτό χώροι και πόροι. Ξεκίνησα από το τέλος γιατί αυτή ήταν η ουσία των δικών σας επισημάνσεων, κύριε Κουκιαδάκη. Καλημέρα σας από τον 984, για να πάρουμε στη συνέχεια τα πράγματα από την αρχή. Καλημέρα κύριε Δουλγεράκη. Περιορίστηκα σε αυτά. Υπάρχουν δεκάδες παρατηρήσεις να κάνει κανείς, βελτιωτικές στο σχέδιο νόμου που έχει και διατάξεις που έχουν πολύ ενδιαφέρον για την ασφάλεια. Δεν είναι μαύρο άσπρο, αλλά είναι μόνο μαύρο το γεγονός ότι δεν επιτρέπει να γίνονται οι εξετάσεις εκτός ωραρίου. Και είναι μαύρο μόνο διότι οι διευθύνσεις συγκοινωνιών και γενικά οι υπηρεσίες των περιφερειών και των δήμων, δεν είναι μόνο των περιφερειών, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση των περιφερειών, είναι απολύτως αποδυναμωμένες από προσωπικό. Συνταξιοδοτούνται άνθρωποι, φεύγουν άνθρωποι με κινητικότητα και δεν αντικαθίστανται ούτε το 1/5 που υποτίθεται ότι ισχύει λόγω μνημονίων, δεν τηρείται. Επομένως, κάθε χρόνο και λιγότεροι. Μακάρι να ήταν κάθε χρόνο και καλύτερα, αλλά είναι κάθε χρόνο και χειρότερα. Επομένως, εάν εφαρμοστεί και αυτή η ρύθμιση, ότι δηλαδή οι εξετάσεις θα γίνονται από αποκλειστικής απασχόλησης προσωπικό των περιφερειακών ενωτήτων, που στο Ηράκλειο πιθανό να χρειαστούμε γύρω στα 20 άτομα τουλάχιστον για να γίνονται σοβαρά οι εξετάσεις, αντιλαμβάνεστε ότι φεύγει η μισή υπηρεσία. Με την μισή υπηρεσία αδρανή δεν μπορείς να μιλάς για λειτουργία διευθύνσεως συγκοινωνιών που θα κάνει όλες τις άλλες δραστηριότητες. Τα μοναδικά έσοδα, για να το δούμε και από μια άλλη διάσταση, που έχει αυτή τη στιγμή η περιφερειακή ή κάθε περιφερειακή ενότητα εξασφαλισμένα, είναι το τέλη μεταβίβασης οχημάτων. Δεν θα γίνονται μεταβιβάσεις και δεν θα ξέρω πού θα γίνονται οι μεταβιβάσεις, πού θα γίνονται οι ταξινομήσεις, πώς θα δίδονται οι άδειες βενζινάδικων, πώς θα δίδονται οι άδειες κταίω, πώς θα ελέγχονται τα κταίω, πώς θα ελέγχονται τα βενζινάδικα, πώς θα γίνονται οι έλεγχοι γενικότερα χωρίς προσωπικό. Και τώρα είναι ελλιπές. Αυτές τις μέρες, να τελειώσω τη φράση μου, κάνουμε απολογισμό των εργασιών. Κάθε χρόνο στην εισαγωγή επισημαίνω ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας λόγω της ελλείψης του προσωπικού που κάθε χρόνο είναι και λιγότερο. Δυσλειτουργίες που ούτως ή άλλως επισημαίνετε αφορούν όλες τις περιφερίες της χώρας, δεν είναι μόνο το Ηράκλειο. Όχι, είναι όλες τις Κρήτης με βεβαιότητα. Και ακούστε, υπάρχει ένα δεύτερο, μια δεύτερη παράμετρος. Ειδικά διαμερφωμένοι χώροι. Ακόμα οι προδιαγραφές δεν περιγράφονται, παραπέμπονται σε υπουργική απόφαση. Που δεν ξέρουμε ποιες θα είναι αυτές, για να ξέρουμε και το τι ακριβώς οφείλουμε να κάνουμε. Αλλά πού θα τις κάνουμε τις ειδικά διαμορφωμένες εγκαταστάσεις ή πίστες. Εμείς έχουμε μία πίστα στο Ηράκλειο για τις μοτοσυκλέτες και είναι στο Παγκρίτιο. Είναι μια καλή πίστα. Αλλά είναι σε ξένο χώρο. Αν θελήσει ο Δήμος αύριο το πρωί να το αξιοποιήσει, αλλιώς η περιφέρεια θα μείνει χωρίς πίστα για τις μοτοσυκλέτες. Δεν ξέρουμε αν επαρκεί αυτός ο χώρος ή αν έχει τις προδιαγραφές για να γίνει και πίστα οχημάτων. Έχει το Λασίθι, έχει το Ρέθυμνο, έχουν τα Χανιά. Αν δεν έχουν, τι λέει ο νόμος. Ας πούμε ότι αυτή κάνει η πίστα. Πρέπει να έρχονται οι Χανιώτες να δίνουν εξετάσεις στο Ηράκλειο, οι Ρεθυμιώτες και οι Λασιώτες αντίστοιχα. Γιατί αυτό προβλέπει. Αυτά είναι ανεφάρμοστα. Δεν προβλέπει ένα ευρώ. Ένα ευρώ δεν προβλέπεται για όλα αυτά. Και ακούστε το μέγεθος των παραλήψεων, για να μην πήγα να χρησιμοποιήσω μια πολύ σκληρότερη φράση, διότι τα έσοδα από τα παράβολα εξετάσεων είναι 10 ευρώ σήμερα το παράβολο και το αυξάνει σε 15, είναι 42 εκατομμύρια. Οι αμοιβές των εξεταστών σε όλη την Ελλάδα μεικτά είναι 300 εκατομμύρια. Δηλαδή έχει ένα όφελος το κράτος από το παράβολο των εξετάσεων, που δεν κάνει τίποτα το κράτος για τις εξετάσεις, τίποτα απολύτως. Έχει ένα όφελος της τάξεως των 30
9 εκατομμυρίων ευρώ. Και τι λέμε εμείς, δώστε τα 3,5 εκατομμύρια στους ανθρώπους που θα κάνουν τις εξετάσεις εκτός ωραρίου, θα έχουν ένα πρόσθετο εισόδημα 175 ευρώ είναι καθαρά το μήνα, μην φανταστείτε, για 6 εξετάσεις τουλάχιστον, γιατί όποιες κάνουν παραπάνω δεν πληρώνονται. Πληρώνονται μόνο τις έξι εξετάσεις και όχι όσες κάνουν. Και παρόλα αυτά του λέει όχι, θα πάτε εντός ωραρίου, θα σας ακυρώσω από την υπηρεσία σας. Εξηγήστε μου το λόγο εσείς, αν μπορείτε να το καταλάβετε. Συγγνώμη για το ρητορικό ερώτημα. Εγώ έχω μια εξήγηση. Είναι λίγο καχύποπτη. Εξ αρχής ο κύριος Πύρτης είχε την πρόθεση να κάνει ειδικό σώμα εξεταστών. Επειδή αυτό απορρίφθηκε και ύστερα και από τις κινητοποίησεις όλων, πιστεύω ότι μπορεί να πηγαίνει εκεί με τη μέθοδο της διολύσης. Εξαθλιώνω το υπάρχον, δεν μπορώ να βρω άλλη εξήγηση. Εξαθλιώνω το υπάρχον για να κάνω αυτό που θέλω. Και βέβαια συνεχίζεται η αποχή των ανθρώπων οι οποίοι παίρνουν μέρος στις εξετάσεις και τους ακούσαμε και χθες μέσα από τη συχνότητα του 984 με τον κύριο Μαρκάκη να λένε ότι ακόμα και στην ουσία δεν προάγει την οδική ασφάλεια αυτό το νομοσχέδιο και από την άλλη δεν είμαστε υποχρεωμένοι. Δεν μιλήσαμε μέχρι τώρα για αυτά. Αν μιλήσουμε και για αυτά υπάρχει τεράστιο πρόβλημα. Όχι. Εγώ απλά υπενθυμίζω ότι μας είπε ο κύριος Αντώνης Μαρκάκης και βέβαια σταματώντας σε αυτό είπε ο κύριος Μαρκάκης ότι ξέρετε δεν είναι δυνατόν να γίνει αυτό έτσι ακριβώς όπως το επισημαίνετε κι εσείς από τη δική σας την πλευρά. Θα μπει για στο Περιφερειακό Συμβούλιο για συζήτηση η παρουσία και των βουλευτών ενδεχόμενα κύριε Κουκεδάκη. Κοιτάτε, εγώ ζήτησα από τον πρόεδρο να κάνει την πρόσκληση, αλλά φοβάμαι ότι δεν θα, επειδή είναι στη Βουλή, μπορεί να μην έρθουν οι άνθρωποι, αλλά ούτως ή άλλως δεν είναι το πρόβλημά μας να είναι στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Θα τους δούμε μετά. Μπορούμε να τους δούμε και μετά. Και πιστεύω ότι οι βουλευτές της Κρήτης θα ανταποκριθούν. Γιατί αν δεν ανταποκριθούν, θα έχουν ευθύνη απέναντι σε όλη την Κρήτη. Όταν λέω θα ανταποκριθούν για να θα ανταποκριθούν στην ανάγκη αυτή να μην κλείσουν οι υπηρεσίες. Νομίζω ότι είναι άνθρωποι. Βάσει των όσων έχουν αναφερθεί και με αυτή την παράταση που δίνει την τετράμινη με τα χρήματα τα οποία δίδει έναντι από αυτά τα οποία χρωστάει στους εξεταστές, πάμε στο επόμενο βήμα κύριε Κουκιαδάκη και το επόμενο βήμα σημαίνει γίνονται οι εξετάσεις, ξεκινούν. Αυτό δεν μπορώ να το αποφασίσω εγώ δυστυχώς. Όχι, είπα αν το ξέρετε. Όχι, δεν το ξέρω γιατί αυτό το αποφασίζει η Ομοσπονδία και αν θα συμμετέχουν και ποιοι θα συμμετέχουν στην αποχή δεν μπορώ να το προβλέψω. Εμείς κάνουμε ό,τι είναι ανθρωπίνω δυνατόν να βοηθήσουμε στην ορθότερη αντιμετώπιση τη συνολική του προβλήματος, κάτι που θα οδηγήσει. Ωραία. Κάτι που θα οδηγήσει με βεβαιότητα στην οριστική αντιμετώπιση και δεν θα έχουμε καταλήψει. Γιατί δεν έχουμε μόνο αποχή των εξεταστών, έχουμε και κατάληψη της διευθύνσεως συγκοινωνιών. Θεωρώ ότι είναι λάθος που υπάρχει κατάληψη της διευθύνσεως συγκοινωνιών. Έπρεπε να υπάρξει κατάληψη μιας κρατικής υπηρεσίας για το κράτος τέτοιο, όχι περιφέρεια. Αυτή τη στιγμή οι πολίτες του Ηρακλείου δεν μπορούν να εξυπηρετηθούν από τη διεύθυνση συγκοινωνιών. Θα μου πείτε και από άλλη κρατική υπηρεσία το ίδιο θα ίσχυε. Αλλά τουλάχιστον να υφίσταται τις συνέπειες το κράτος που ευθύνεται και όχι η περιφέρεια που συμπαρίσταται. Δεν ρωτάω για ποια υπηρεσία μπορεί να μιλήσουμε γιατί το μυαλό μπορεί να πηγαίνει. Το λέω σχηματικά, δεν μπορώ και ούτε να το καταλαβαίνω, το καταλαβαίνω και το καταλαβαίνετε, γι' αυτό και χαμογελώ κύριε Κουκιαδάκη. Να σας ρωτήσω τώρα κάτι άλλο. Έτσι όπως το είδατε, θέλω την παρατήρησή σας, γιατί είστε πάντα πολύ πολύ προσεκτικός σε αυτά που λέτε και σε αυτά τα οποία διαβάζετε κάτω από τις λέξεις. Προάγει αυτό το νέο σχέδιο νόμου την οδική ασφάλεια κατά την δική σας εκτίμηση? Έχει και θετικές διατάξεις. Θέλει να προάγει. Η επιθυμία του Υπουργού είναι να προαχθεί, η διαφάνεια. Αυτό σωστό. Ναι. Αυτό προάγει ταυτόχρονα και την ασφάλεια. Γιατί διαφάνεια σημαίνει ότι οι εξετάσεις θα γίνονται αντικειμενικά, άρα θα είναι καλύτερη η οδηγή για να περάσουν. Καλό είναι αυτό. Από εκεί και πέρα όμως έχει διατάξεις που είναι λίγο αστείες. Δηλαδή λέει να μην είναι ο εξεταστής μέσα στο αυτοκίνητο. Προφανώς υπονοεί ότι αν είναι ο εξεταστής μέσα στο αυτοκίνητο
ο εκπαιδευτής μέσα στο αυτοκίνητο, εξεταστής θα είναι, να μην είναι ο εκπαιδευτής μέσα στο αυτοκίνητο, το οποίο σημειώται ότι βιντεοσκοπείται και εσωτερικά και εξωτερικά, μεταδίδεται απευθείας στο Υπουργείο και καταγράφεται η εικόνα, παραμένει ένα χρόνο στο αρχείο του Υπουργείου για να μην εκμαυλήσει εκεί, να μην λαδώσει δηλαδή μέσα στο αυτοκίνητο το πιθανόν τον εκπαιδευτή, τον εξεταστή. Τώρα, αν θέλει να γίνει μια τέτοια συναλλαγή, γίνεται ευκολότερη με μια άλλη διάταξη που προβλέπει λιγότερους εξεταστές. Και βέβαια μέσα σε αυτό ασφαλιστικό κόστος, έτσι. Εύκολα επηρεάζεται. Σωστά το λέτε. Και μέσα σε όλο αυτό ασφάλιση, ασφαλιστικό. Οι προθέσεις δεν είναι κακές. Το αποτέλεσμα είναι άθλιο. Μάλιστα. Καλές προτάσεις, άθλιο αποτέλεσμα. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω κύριε Κουγιαδάκη. Καλημέρα σας από τον 984. Να είστε καλά. Καλημέρα.